Θα μιλήσουμε με τον κύριο Κυρίτση, ο οποίος κύριος Κυρίτσης είναι συνήγορος κάποιων από τους κατηγορουμένους. Ο κύριος Κυρίτσης. Ναι. Είστε στον αέρα, τι κάνετε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας να μιλήσουμε για το συγκεκριμένο θέμα. Από ό,τι καταλαβαίνω... Με ακούτε? Ναι, σας ακούω. Θαυμάσια. Από ό,τι καταλαβαίνω, είστε συνήγορος κάποιων, κάποιων εκ των κατηγορουμένων, αλλά για ποια από τις δύο μεγάλες εγκληματικές οργανώσεις της Χαλκιδικής? Εμπλέκομαι στον υπερασπιστικό, ως δικηγόρος στον υπερασπιστικό χώρο και στις δύο υποθέσεις, και όχι μόνο σε αυτές τις δύο υποθέσεις, γενικότερα σε όλες τις υποθέσεις που αφορούν τη Χαλκιδική. Mm-hmm. Έχω γνώση όλων των δικογραφιών, είμαι κοντά στους κατοίκους, δίπλα στους κατοίκους από την πρώτη στιγμή, όχι μόνο ως συνήγορος υπεράσπισης, αλλά και ως αλληλέγγυος μαζί με χιλιάδες άλλους. Παίρνετε και θέση δηλαδή πέραν της ιδιότητάς σας ως συνήγορος? Θεωρώ ότι είναι καθήκον όλων μας να πάρουμε θέση για όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν στη Χαλκιδική. Και δεν είναι μόνο η θέση ενάντια στην εξόρυξη του χρυσού, αλλά είναι και ο αγώνας της κοινωνίας, της τοπικής κοινωνίας, για τα δικαιώματα, την ελευθερία, για την ίδια του στη ζωή. Μπορεί σήμερα να φαντάζει για κάποιους η Χαλκιδική ένας τουριστικός προορισμός, ένα δηλιακό τοπίο, αλλά δυστυχώς αυτό το οποίο ζουν οι κάτοικοι και οι υπόλοιποι όσοι έχουμε σχέση με την περιοχή τα τελευταία δύο χρόνια, πολύ δύσκολα μπορούν να περιγραφούν. Είναι μια περιοχή όπου δυστυχώς αποφασίστηκε να λειτουργήσει ως πειραματόζω αναστολής των ελευθεριών και των δικαιωμάτων. Σε μία από τις πλέον βάρβαρες, σε εισαγωγικά, επενδύσεις που πραγματοποιείται αυτή τη στιγμή στην περιοχή, χωρίς να λογαριάζουν οποιοδήποτε κόστος, και είναι αποφασισμένοι κατά την άποψή τους να την προχωρήσουν με οποιοδήποτε τρόπο. Βάζοντας ακόμα και ανθρώπους φυλακή. Η εμπειρία έχει δείξει το εξής: για να μπορέσουν να προχωρήσουν με μια ομότητα την παρανομία η οποία συντελείται αυτή την περίοδο στη βορειοανατολική Χαλκιδική, θα πρέπει να ενταθεί από τη μία μεριά η καταστολή και η βία, και από την άλλη μεριά να κορυφωθεί και να δημιουργηθεί ένα φοβικό κλίμα στην περιοχή, να υποχωρήσουν οι κάτοικοι και τουλάχιστον κατά την άποψή τους να γίνουν ανεκτικοί στην όλη παρανομία η οποία αυτή την περίοδο παρατηρούμε και υπάρχει στην περιοχή. Να υποχωρήσουν πρακτικά στις επιταγές της Ελληνικός Χρυσός και του Άκτορα, έτσι. Ναι, και στα σχέδια γενικότερα, στα σχέδια των πολυεθνικών εταιριών που έχουν βάλει στο μάτι την περιοχή. Εγώ έχω να σας ρωτήσω το εξής. Βλέπουμε ότι ένα από τα μέσα τα οποία χρησιμοποιεί η πλευρά του κράτους, καθώς επίσης κατά τα φαινόμενα συνδυασμένη με την πλευρά του υποτιθέμενου επενδυτή, είναι και η ποινική πια, πώς να πω, ας πούμε, μεταμόρφωση αυτής της αντίστασης ενάντια αυτής της επένδυσης, η οποία έχει μετασχηματιστεί σε κάποιες δικογραφίες. Έτσι. Οι δικοί σας κατηγορούμενοι για τι πράγματα κατηγορούνται? Να πούμε το εξής, ότι αυτά πάνε πακέτο. Έχουμε αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη διάφορες δικογραφίες. Έχουμε δικογραφίες οι οποίες σχηματίζονται με έναν αυθαίρετο τρόπο, και η έρευνα η οποία γίνεται είναι πραγματικά πρωτόγνωρη για τα ελληνικά δεδομένα. Mm-hmm. Αυτή την περίοδο, κατά την άποψη των διοκτικών αρχών, των αστυνομικών αρχών, στην περιοχή της Χαλκιδικής, της βορειοανατολικής Χαλκιδικής, λειτουργήσαν δύο εγκληματικές οργανώσεις. Μάλιστα. Μία εγκληματική οργάνωση η οποία είχε... η οποία χρησιμοποιήσει τα μέσα και τους σκοπούς, με το γνωστό επεισόδιο πάνω στο εργοτάξιο στις Κουριές. Ναι. Το τραγικό όμως είναι το πώς εμφανίζονται οι κατηγορούμενοι, αλλά και ευρύτερα ο κόσμος ο οποίος
είναι ενάντια στις μεταλλακτικές δραστηριότητες, στην δικογραφία την οποία έχουμε μπροστά μας και μάλιστα έχουν κληθεί να απολογηθούν τις επόμενες μέρες. Mm-hmm. Έχει συγκροτηθεί μια εγκληματική οργάνωση κατά την άποψή τους, η οποία ο σκοπός και στόχος είναι, μισό λεπτό λίγο για να το βρω, για να μην λέμε στο περίπου. Ναι, ναι. Αυτή τη στιγμή ο κύριος Κυρίτσης μας λέει πράγματα τα οποία έχει από τη δικογραφία την οποία έχει μπροστά του. Καταλαβαίνετε ότι η δικογραφία είναι κάτι σαν 4.000 και σελίδες. Νομίζω ότι θα πρέπει να ξεφυλίσει λίγο για να βρει τα σημεία που χρειάζεται. Λοιπόν, σκοπός της εγκληματικής οργάνωσης είναι η αναστολή της λειτουργίας των μεταλλευτικών δραστηριοτήτων στις ορεινές θέσεις κουριές. Μάλιστα. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, τη ματέωση. Αυτό είναι ο δεύτερος σκοπός της εγκληματικής οργάνωσης, ναι, τον προληπτικό και κατασταλτικού χαρακτήρα των προβλεπόμενων από τον νόμο ενεργειών των αστυνομικών δυνάμεων και τη δημιουργία φοβικού κλίματος σε βάρος ιδιωτών κατοίκων της ευρύτερης περιοχής της Ερυθρού που είτε εργάζονται στην εταιρεία Λυκός Χρυσός είτε δεν αντιτίθεται. Διακρίνω, συγχωρέστε μου λίγο τη διακοπή, διακρίνω ότι είναι αποκοπή και επικόλυση από το κατηγορητήριο που έχουμε για την υπόθεση του ρέματος Καρατζά. Αυτή είναι. Είναι το ρέμα Καρατζά. Είναι το ρέμα Καρατζά. Είναι το κατηγορητήριο για την εγκληματική οργάνωση η οποία δραστηριοποιήθηκε κατά την άποψη των αρχών με τα γεγονότα στο Λάκκο Καρατζά. Στο Λάκκο Καρατζά, ναι, οκ. Okay. Δηλαδή εδώ πλέον γίνεται φανερό αυτό το οποίο λέγαμε εδώ και πάρα πολύ καιρό, ότι ποινικοποιείται η άποψη και η αντίληψη. Μάλιστα. Δηλαδή εδώ είναι ο ορισμός. Όποιος είναι ενάντια με δηλώσεις, με συμμετοχή σε κινητοποιήσεις και στήριξη των κατοίκων ενάντια στις μεταλλευτικές δραστηριότητες, είτε είναι μέλος της συγκεκριμένης εγκληματικής οργάνωσης ή είναι εν δυνάμει, ναι, ναι, μέλος αυτής της εγκληματικής οργάνωσης. Είτε συμμετέχει στις κινητοποίησεις, είτε δεν συμμετέχει. Είναι ο ορισμός της δίωξης, φρονηματικής δίωξης. Ναι, ναι, είναι φρονηματική δίωξη καθαρά. Η αστυνομία, σε σχέση με όλη αυτή της την πολύ ωραία και μακροσκελή καταγραφή, έχει να επιδείξει κάποια στοιχεία τα οποία στοιχειοθετούν πράγματι την ενοχή των κατηγορουμένων? Κατά την άποψή μου, και όχι μόνο τη δική μου, όχι. Αυτό το οποίο έχουμε σε όλο αυτό τον όγκο της δικογραφίας, στις 3.500 σελίδες, ναι, ναι, είναι δύο ταυτοποιήσεις από γενετικό υλικό. Μάλιστα. Που δείχνουν την παρουσία κάποιων ανθρώπων στην περιοχή του Λάκκου Καρατζά. Γενικά. Και μία ταυτοποίηση γίνεται σε μία κόπα τσιγάρου. Μάλιστα. Και η δεύτερη σε ένα μπουκάλι νερό. Δηλαδή κάποιοι οι οποίοι συμμετείχαν και δηλώνουν ότι βρισκόταν. Ναι. Και δεν ήταν 5, 10, 15, 20 άτομα. Μιλάμε για μια κινητοποίηση η οποία συμμετείχαν περίπου 1000 άτομα. Μάλιστα. Λοιπόν, βρέθηκε το γενετικό του υλικό σε μια κόπα από ένα τσιγάρο και σε ένα μπουκάλι νερό. Δεν έχουμε ταυτοποίησεις, ούτε φωτογραφικές ταυτοποίησεις, ούτε ταυτοποίησεις σε οποιοδήποτε άλλο υλικό το οποίο θα μπορούσαν να προκαλέσουν οποιαδήποτε υπόνοια τέλεσης κάποιες αξιόπινες πράξεις. Μάλιστα. Ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Έγινε πρόσφατα τον Απρίλιο του 2000, όχι δεν είναι τόσο πρόσφατο τέλος πάντων, αλλά τον Απρίλιο του 2013, ο κύριος Κανελόπουλος που ήταν ένας και νομίζω ότι είναι ακόμα αντίστοιχα συνήγορος κάποιων από τους κατηγορούμενους, δημοσίευσε ένα δελτίο τύπου στο οποίο μεταξύ άλλων έλεγε, ας πούμε, για παράδειγμα, ότι όσον αφορά την υπόθεση του εργοταξίου στις Κουριές, τα μηχανήματα τα οποία κάηκαν, τέλος πάντων, είχαν ασφαλιστεί 3 ημέρες πριν. Έχετε εσείς εικόνα καθόλου από αυτό? Εντάξει, έχουμε εικόνα, όντως ισχύει αυτό, αλλά δεν νομίζω ότι παίζει και κάποιο ιδιαίτερο λόγο. Αχα. Όντως ισχύει αυτό το πράγμα, ισχύει αυτό το πράγμα. Τα μηχανήματα τα οποία κάηκαν, ναι, ασφαλίστηκαν μερικές μέρες πριν το γεγονός. Αλλά κατά την άποψή μου δεν μου λέει εμένα προσωπικά κάτι. Ναι, ναι, εντάξει, απλά το αναφέρω για να επιβεβαιώσουμε ότι είναι πράγματι αλήθεια. Επίσης αναφέρει ότι υπήρξαν διάφορες αποκρύψεις
από ανακριτικούς υπαλλήλους στοιχείων τα οποία θα μπορούσαν να ελαφρύνουν τη θέση κάποιων κατηγορούμενων. Υπήρχαν κάποια θέματα που είχαν να κάνουν με τη συλλογή DNA και πάει λέγοντας. Αυτό είναι μέρος της διαδικασίας απόκρυψης στοιχείων ή της διαδικασίας δημιουργίας στοιχείων από μέρους της αστυνομίας για να στήσει ένα τέτοιο κατηγορητήριο, κατά την άποψή σας? Εγώ θα σας το πω λίγο πιο γενικότερα, γιατί δεν μ' αρέσει να μπαίνω λίγο και σε ειδικά ζητήματα της δικογραφίας. Πιστεύω ότι πολλά πράγματα θα λυθούν στην πορεία. Μάλιστα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι στην πραγματικότητα έχουμε ζήσει ένα όργιο αυτερησιών και παρανομιών από τη μεριά των διοκτικών αρχών. Και εδώ θέλω να διευκρινίσουμε στο εξής, ότι αναφέρουμε κατά κύριο λόγο στο στάδιο της προδικασίας, στο στάδιο της αστυνομικής προανάκρισης. Ναι. Και θα σας δώσω δύο παραδείγματα. Σύμφωνα με το κώδικα ποινικής δικονομίας, το 200α πλέον έχει γίνει πολύ γνωστό πανελληνίως, κώδικα ποινικής δικονομίας, για να μπορέσεις να καλέσεις κάποιον και να λάβεις γενετικό υλικό με τη θέλησή του ή χωρίς τη θέλησή του, θα πρέπει είτε να είναι κατηγορούμενος, έτσι τουλάχιστον είναι η γραμματική διατύπωση της συγκεκριμένης διάταξης, από ερμηνευτικές εγκυκλίους, από γνωμοδοτήσεις της Αγγελίας του Αρείου Πάγου και η Εισαγγελέα Φετών Θεσσαλονίκης. Το προχωρήσαμε λίγο παραπάνω, έχουμε μια διασταλτική ερμηνεία, ότι τουλάχιστον θα πρέπει να είναι ύποπτος τέλεσης ενός αδικήματος. Δηλαδή να καλείται, να δώσει παροχή εξηγήσεων, να το ρωτήσει ορισμένα πράγματα, να πει τη γνώμη του. Βέβαια. Σε αυτό το στάδιο όμως θα πρέπει να του εξηγούνται όλα τα δικαιώματα. Είναι ιονή κατηγορούμενος. Λοιπόν, στην πρώτη περίπτωση, για το εργοτάξιο των σκουριών, είχαμε το εξής τραγελαφικό. Κανένας δεν κλήθηκε. Υπήρχε κόσμος ο οποίος κυκλοφορούσε με το λεωφορείο, σταματούσε το λεωφορείο, έμπαινε μέσα η ασφάλεια και είχαμε απαγωγές και κρατήσεις 18 ώρες και 20 ώρες. Μάλιστα. Άτυπες ανακρίσεις. Στο τέλος κατέθεταν ως μάρτυρες και όχι ως ύποπτοι. Και ταυτόχρονα γινόταν λήψη του γενετικού υλικού. Λοιπόν, μία επιχείρηση τρομοκράτησης. Σωστά. Το δεύτερο. Ο ίδιος ο νόμος παρακάτω λέει το εξής. Σε περίπτωση που δεν ταυτοποιηθεί το γενετικό σου υλικό, θα πρέπει να καταστραφεί. Και θα πρέπει να ειδοποιηθεί ο ύποπτος και παρουσία συνηγόρου ή τεχνικού συμβούλου να καταστραφεί το γενετικό του υλικό. Έχουν περάσει 2 χρόνια από τότε. Έχει δημιουργηθεί μια τράπεζα γενετικού υλικού στη Βορειοανατολική Χαλκιδική. Έχουν ληφθεί με τον Α ή τον Β τρόπο περίπου από 200 άτομα γενετικό υλικό. 200 στιγμή, άτομα! Περίπου, ναι. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε την καταστροφή του γενετικού υλικού. Και γίνονται ερωτήματα. Για ποιο λόγο δεν καταστρέφονται, με ποιο εντολή δεν καταστρέφονται και πού μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Αυτό που θα πρέπει να τονίσουμε είναι ότι στην πορεία, βλέποντας όλες αυτές τις αντιδικονομικές διαδικασίες, πηγαίνοντας στο στάδιο της κύριας ανάκρισης, πραγματικά η ανακρίτρια, βλέποντάς τα, προσπαθεί να θεραπεύσει τις συγκεκριμένες διαδικασίες, που κατά τη γνώμη μας δεν μπορούν πλέον να θεραπευτούν. Έχουμε λοιπόν στο στάδιο της προδικασίας, όχι μόνο γιατί με τη λήψη του γενετικού υλικού, αλλά και με άλλα θέματα, ναι, έχουμε ιστορία παραβιάσεων δικαιωμάτων, τα οποία έχουν πλέον καταργηθεί, έχουν ανασταλεί, επικρατεί ένα ειδικό καθεστώς στην περιοχή. Μάλιστα. Αυτό που μας λέτε είναι ακόμα πιο τρομακτικό. Βάσεις δεδομένων DNA για ολόκληρες περιοχές, οι οποίες αυτό που έχουν κάνει ως έγκλημα είναι να αντιστέκονται σε κάτι που θα καταστρέψει τον τόπο τους. Εγώ θα σας ρωτήσω κάτι τελευταίο, για να μην σας κρατάω, εκτιμώντας το ότι ήσασταν μαζί μας τόση ώρα και μας έχετε δώσει αρκετό από τον πολύτιμο χρόνο σας. Διαβάσατε το κατηγορητήριο το οποίο αφορά την υπόθεση του Λάκου Καρατζά. Έχετε δει ότι έχει μέσα κάποιες αναφορές για πυροβολισμούς, έχει αναφορές για εμπειρισμούς, για χρήση και κατοχή εκρηκτικών κτλ. Που όμως όλα αυτά περιγράφονται με έναν τρόπο, δηλαδή χαρακτηριστικά, να σας πω, ας πούμε, στις τελευταίες σελίδες υπάρχει αυτό που λέει ότι στον ανωτέρω αναφερόμενο τόπο και χρόνο με τη χρήση όπλου πρόσφορου για επίθεση και άμυνα κτλ, του οποίου όμως τα επιπλέον χαρακτηριστικά δεν εξακριβώθηκαν, και από πάνω λέει ενεργώντας με πρόθεση έφεραν μαζί τους παράνομα ανεξακρίβωτο κυνηγετικό όπλο και άγνωστο αριθμό φυσικίων.
Έχετε συναντήσει ποτέ μέχρι τώρα ένα τόσο αόριστο και χωρίς συγκεκριμένες αναφορές σε αποδεικτικά στοιχεία κατηγορητήριο? Θα είμαι λίγο κοινικός, δυστυχώς ναι. Έχετε, Δυστυχώς ναι, και μάλιστα κατηγορητήρια τα οποία είναι αόριστα θα συναντάμε. Ναι. Κατά κύριο λόγο σε υποθέσεις οι οποίες έχουν άμεση σχέση με το κίνημα. Μάλιστα. Τη συμπεριφορά και τη στάση του απέναντι στην κρατική βία και την ομότητα. Οπότε δηλαδή αυτού του τύπου τα κατηγορητήρια είναι πράγμα το οποίο συναντάται σε τέτοιες περιπτώσεις? Ναι. Μάλιστα. Και δυστυχώς για μία ακόμη φορά, και από ό,τι καταλαβαίνω το κατηγορητήριο δεν ξέρω με ποιον τρόπο το έχετε στα χέρια σας, ή θα μπορείτε να διαπιστώσετε και ίδιο ότι δεν έχουμε εξατομίκευση των κατηγοριών. Δεν έχουμε δηλαδή το Α έκανε το τάδε, ο Β έκανε το τάδε. Όχι, είναι γενική αναφορά. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η λογική της λογικής ευθύνης. Αυτό. Δυστυχώς. Για μία ακόμα φορά συναντάμε αυτό το είδος στα κατηγορητήρια. Μάλιστα. Και δυστυχώς είναι τόσο τραυματικό, γιατί πιστεύω ότι αν αυτό το πράγμα περάσει έτσι θα επεκταθεί και σε αντίστοιχες προσπάθειες αντίστασης αυτής της έτσι, κατάστασης την οποία βιώνουμε μέρα με τη μέρα. Είναι πολύ απλό. Όποιος σήμερα αντιτάσσεται και παλεύει στην ανατροπή της σημερινής κυβερνητικής πολιτικής με όλα αυτά τα οποία βιώνουμε, ανά πάσα στιγμή μπορεί να θεωρηθεί ως μέλος μιας εγκληματικής οργάνωσης που σκοπό έχει την ανατροπή της κυβέρνησης. Δυστυχώς, αν γενικεύσουμε λίγο το κατηγορητήριο, αυτό μπορούμε να δούμε αύριο μεθαύριο μπροστά μας. Μάλιστα. Μάλιστα. Λουκά, έχεις κάτι να... έχεις κάποιο... Είναι για την ποινικοποίηση του ιντερνετικού λόγου, να μεταφέρεις γιατί δεν με ακούει ο κύριος Κινησής. Ναι, αυτό. Υπάρχει μια ερώτηση από τον συνεργάτη εδώ, τον Λουκά, τον Πότμος είναι Εβραίος γνωστός, η οποία ερώτηση έχει να κάνει ακριβώς με ένα σημείο του κατηγορητηρίου, το οποίο αναφέρει ότι... Ο κατηγορούμενος εν προκειμένου ο Τόλης Παπαγεωργίου, κατηγορούμενος ως εγκέφαλος εγκληματικής οργάνωσης που αφορά τα επεισόδια στο Λάκκο Καρατζά, μεταξύ άλλων οργάνωνε διαδηλώσεις, παρήχε συνεντεύξεις, κατάρτιζε και δημοσίευε σχετικά κείμενα στο διαδικτυακό τόπο Anti-Gold Greece κτλ. Είμαστε μπροστά σε μια... πώς να πω, έτσι μια νέου τύπου προσπάθεια καταστολής καναλιών και διαχείρισης πληροφορίας που μέχρι τώρα δεν είχε υπάρξει. Από το κείμενο της απομονητοφώνησης, το οποίο έχουμε διαβάσει, το οποίο είναι περίπου 3.000 σελίδες, ένα μεγάλο κομμάτι αναφέρεται σε συνεντεύξεις που έχει δώσει ο κ. Παπαγεωργίου σε διάφορες εφημερίδες και σε διάφορα άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είναι εκπληκτικό ότι ένα μεγάλο κομμάτι επίσης αναφέρονται για να μπορέσουν να στηρίξουν και να στοιχειοθετήσουν τη δράση και τη δομή της εγκληματικής οργάνωσης σε μυστικές συναντήσεις οι οποίες κάνανε με τους δικηγόρους τους για να ακολουθήσουν μια ενιαία ποινικοδικονομική συμπεριφορά και στάση. Μάλιστα. Και μάλιστα ήταν ανοιχτές οι συναντήσεις σε δημόσιο χώρο, ναι, με τους συνηγόρους υπεράσπισης, όπου τότε εξετάζαμε και εκφράζαμε εμείς τη γνώμη μας για το θέμα που είχε προκύψει με το, για τη λήψη γενετικού υλικού. Ναι. Τότε βάζαμε και αφισβητούσαμε τη διαδικασία ως παράνομη και καταχρηστική. Αυτό το κομμάτι λοιπόν των συναντήσεων με τους συνηγόρους θεωρήθηκε από τις προανακριτικές αρχές ύποπτο. Μάλιστα. Έχει πει μέσα στη δικογραφία και εφαρτίζονται περίεργες και μυστικές συναντήσεις. Είναι ύποπτος περίεργη συνάντηση. Ναι, βαφτίζοντας πλέον τις συναντήσεις με τους δικηγόρους και τους συνηγόρους υπεράσπισης, περίεργες συναντήσεις εγκληματικής οργάνωσης. Α, οπότε δηλαδή κινδυνεύουν και συνήγοροι. Ναι, το πώς δεν βρέθηκαν και κατηγορούμενοι και οι συνήγοροι ως μέλη της εγκληματικής οργάνωσης είναι ένα ερωτηματικό που από ό,τι φαίνεται πολύ πιθανό να το συναντήσουμε και στη συνέχεια. Δεν αποκλείεται. Κύριε Κυρίτση, εύχομαι να μην βρεθείτε στο σκαμνί κάνοντας αυτό για το οποίο σπουδάσατε, ας πούμε. Προσωπικά θα σας το πω ευθέως.
θα ήταν τιμή μου να είμαι συγκατηγορούμενος με τους κατοίκους της Βορειοανατολικής Χαλκιδικής για αυτόν τον υπέροχο αγώνα που δίνουν. Δεν το δίνουν μόνοι τους, το δίνουμε όλοι μαζί. Και είμαι πεισμένος ότι η νίκη θα είναι των κατοίκων και του κινήματος. Πολύ ωραία. Με αυτό το πολύ αισιόδοξο κλείσιμο, κύριε Κυρίτση, θα σας αφήσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο που διαθέσατε στην κουβέντα μας. Εγώ σας ευχαριστώ και εύχομαι για μία ακόμα φορά την επόμενη εβδομάδα που μπαίνουμε στο τελικό στάδιο των ανακρίσεων να πάνε όλα καλά, να επικρατήσει η λογική που μέχρι αυτή τη στιγμή έχουμε, η λογική ότι οι κάτοικοι είναι, δεν είναι ύποπτοι φυγής, ύποπτοι τέλεσης νέων αδικημάτων και να μην έχουμε περίεργες συμπεριφορές. Εύχομαι να μην έχουμε τα δυστάριστα αποτελέσματα προσωρινό κρατήσεων. Μάλιστα. Ευχόμαστε και εμείς το ίδιο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Θα παρακολουθούμε την υπόθεση. Να ευχηθούμε καλό κουράγιο. Σας ευχαριστώ και άλλη συνέχεια. Καλό σας βράδυ. Γεια σας.